Έρχεται παιδιά. Από την πίσω μεριά Δέσποινα. Τι ξέρει την Κατερίνα? Ναι, από την παραλία. Εκτίθεστε όλοι. Εκτίθεστε γιατί? Η τουαλέτα έχει και κάτω. Έχει και εδώ τουαλέτα. Έχει στο θέατρο τουαλέτα. Σας παρακαλώ με καταλάβετε. Κατανόησε το επιτέλους μια φορά. Είσαι σε ένα χώρο που δεν μπορεί να το κάνεις αυτό. Από πού το έλαβες αυτό, Σαμί? Είσαι σε ένα χώρο που δεν μπορείς. Ομαδικό είναι να μην επιτρέψουμε το Διοικητικό Συμβούλιο. Εσείς δεν έχετε θέση. Δεν έχετε θέση αυτό το ζήτημα. Ούτε έχουμε προσωπικό ζήτημα με κανένα. Εμείς είμαστε εργαζόμενοι. Είναι υπέρ, παιδιά, το κρίμα στο λαιμό σας. Εντάξει, ευχαριστούμε. Είμαι ο Γιώργος ο Παπακοσταντίνου, μέλος της Διοίκησης της Εκτελεστικής Επιτροπής του Εργατικού Κέντρου Θεσσαλονίκης και μέλος της Διοίκησης της ΓΕΣΕ. Ήρθαμε σήμερα εδώ να συμπαρασταθούμε στον αγώνα που κάνετε, να ενημερωθούμε και να συμπαρασταθούμε στην προσπάθειά σας να υπερασπιστείτε τα αυτονόητα. Νομίζω ότι καταλάβαμε τι γίνεται και από ένα περιστατικό που είδαμε να εκτελήσεται μπροστά στα μάτια μας με μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου να προσπαθεί να μπει με τη βοήθεια και κάποιου έτσι πολύ άγριου τύπου, που δείχνει πώς καταλαβαίνουν και τον πολιτισμό οι άνθρωποι που τους έχουν βάλει έτσι, να υπερασπίζονται ό,τι πιο πολύτιμο μπορεί να έχει ένας λαός. Έτσι. Σε αυτή την προσπάθεια θα είμαστε δίπλα σας. Θα προσπαθήσουμε από τη μεριά τη δικιά μας να βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Ό,τι χρειαστείτε θα είμαστε εδώ. Σε κάθε περίπτωση να ξέρουν οι διοικούντες ότι τέτοιου είδους παρεμβάσεις, είτε είναι παράνομες, είτε είναι με τρομοκρατία, είτε είναι με ψέματα, έχουν πολύ κοντά ποδάρια και να έχουν το νου τους. Επειδή ακριβώς φοβόμαστε, μην χάσει το θέατρο λεφτά, γι' αυτό δεν θέλουμε να μπείτε μέσα. Γιατί θα τα κλέψουμε. Αυτό φοβόμαστε, όχι, φοβόμαστε. Τότε τις ενδείξεις. άσε λοιπόν να πούμε για να μην χάσει λεφτά. Πηγαίνετε στο Εύκολης να πάρετε τα χαρτιά σας και τις τσάντες σας. Εκεί είναι τα γραφεία της Εύκολης, πηγαίνετε να πάρετε τις τσάντες και τα χαρτιά σας. Δεν θα μπει κανείς μέσα. Και η κυρία που ήρθε εδώ με ένα μπράβο να μας δίνει κιόλας. Δεν το είδατε. Δεν το είδατε. Δεν το είδατε. Λοιπόν, για σήμερα για συμβολικούς και μονολόγους, σεβαστείτε μια φορά και πείτε δεν πειράζει, ας δώσω το πως στην οργή. Ναι, θα είναι η τελευταία μέρα σήμερα δηλαδή. Εμείς θα θέλαμε να μην συνεδριάσετε από το κέντρο. Το ξέχασε ο Υπουργός και το πήρε πίσω. Όταν απάντησα δεν θα παραιτηθώ. Γιατί δεν θα παραιτηθείτε? Γιατί? Ποιος είναι ο Υπουργός να μου πει πότε θα παραιτηθώ? Εσείς ποιος σας έφερε εδώ? Ένας Υπουργός. Να ανακαλέσει την απόφαση εκείνη, την απόφαση που μου όρισε. Με τον παλιό δηλαδή τον Υπουργό. Μα σας είπα. Όχι κύριε μου, αυτό. Άμα θέλει, θα ανακαλέσει την απόφαση. 5 μέρες φεύγετε. Καταλάβετε το, είναι μια συλλογική απόφαση. Δεν μπορείτε να μπείτε. Λυπάμαι που σας το λέω η απόφαση. Φυσικά. Μην μου χαμογελάτε, Σαρδόνια, δεν μπαίνετε. Είναι πάρα πολύ απλό. Δηλαδή τι συλλογική απόφαση θα την καταλάβω. Συλλογική απόφαση, γενική συνελεύσεως. Παιδιά, συμφωνείτε να πάει σπίτι του? Καλό. Μόνιμα. Δυστυχώς, για άλλη μια φορά, οι ηθοποιοί του Κρατικού Θεάτρου Βορείου Ελλάδος χάνουμε τη Δευτέρα μας, τη μοναδική αργία που έχουμε γιατί δουλεύουμε πρωί-απόγευμα. Και να έρθουμε εδώ να διακόψουμε, μάλλον να μην γίνει καθόλου σήμερα συνεδρία του Διοικητικού Συμβούλου. Με βάση τα τελευταία γεγονότα και τις τελευταίες εξελίξεις, θεωρούμε ότι το Διοικητικό Συμβούλιο και ο πρόεδρος του εκπροσωπούν μια πολιτική η οποία οδηγεί στο μαράζωμα και στο κλείσιμο αυτού του θεάτρου. Εμείς θα επιλέξουμε να αντιπαρατηθούμε σε αυτή την πολιτική. Δεν θα περιμένουμε 15 μέρες να λήξει η θητεία. Μέχρι και τις 15 μέρες, από τώρα μέχρι τότε, θα είμαστε εδώ και δεν θα επιτρέψουμε στα συμβούλια να λειτουργούν και να παίρνουν αποφάσεις τέτοιου χαρακτήρα όπως θέλουν να πάρουν σήμερα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας. Το θέατρο έχει μια πορεία. Το θέατρο πρέπει να σεβόμαστε τους ηθοποιούς, τους ανθρώπους που εργάζονται μέσα σε αυτό και θα πρέπει να είμαστε απέναντι και στο κοινό της πόλης, το οποίο τον τελευταίο καιρό έχει αρχίσει να κλονίζεται από τη στάση αυτή, να είμαστε υπεύθυνοι. Εμείς είμαστε. Εμείς προστατεύουμε το δημόσιο χρήμα, προστατεύουμε τις λειτουργίες του θεάτρου εδώ. Είμαστε οι μόνοι που μπορούμε και προστατεύουμε αυτή τη στιγμή αυτό το θέατρο. Δεν υπάρχει άλλος.
Μας κάλεσε ο καλλιτεχνικός διευθυντής να μην το κάνουμε σήμερα. Αυτό να μην κάνουμε αυτή την τέτοια. Δεν γίνεται όμως. Δεν γίνεται εμείς να αφήσουμε αυτή τη στιγμή αυτό το συμβούλιο να λειτουργεί και να παίρνει αυτές τις αποφάσεις. Προχωράνε ζητήματα ΕΣΠΑ, των οποίων ελέγχεται η νομιμότητα. Έχουμε ζητήσει από τον Υπουργό να φτιάξει διαχειριστική επιτροπή, μάλλον να αναθέσει τα ζητήματα αυτά στη διαχειριστική επιτροπή του Υπουργείου. Περιμένουμε ακόμα να συμβεί αυτό. Δεν θέλουμε αυτή τη στιγμή την παραμικρή αιτία ή πρόβλημα σε σχέση να υπάρξει σε σχέση με το δημόσιο χρήμα.